Χαίρετε παιδες, Στάθης εδώ. Λοιπόν, σήμερα θα δούμε τον Legendary LT02 Optimus Prime. Αυτή είναι η knock-off έκδοση του Masterpiece Movie Optimus Prime. Αυτό εδώ είναι το κουτί, το βλέπουμε εδώ πέρα και στις δύο μορφές. Στην πάνω πλευρά του κουτιού θα δούμε την ονομασία της φιγούρας. Στην κάτω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες προειδοποιήσεις. Στα πλάγια θα τον δούμε σε νταλίκα μορφή. Στην άλλη πλευρά θα τον δούμε σε ρομπότ μορφή και στην πίσω πλευρά του κουτιού θα δούμε κάποιες φωτογραφίες του προϊόντος. Αυτά με το κουτί και πάμε να δούμε τις οδηγίες από κοντά. Αυτές εδώ πέρα είναι οι οδηγίες, θα δούμε τα τεχνικά χαρακτηριστικά του και φυσικά θα δούμε τη μεταμόρφωση και τις ιδιότητες της φιγούρας. Η μεταμόρφωσή του είναι αρκετά περίπλοκη θα έλεγα, οπότε αυτό το βίντεο λογικά θα βγει μεγάλο. Λοιπόν, αυτά με τις οδηγίες και πάμε τώρα να δούμε τη φιγούρα από κοντά. Και εδώ έχουμε τον Optimus Prime στην καταπληκτική ρομπότ μορφή του. Και Θεέ μου, πραγματικά έχω μείνει άφωνος με τις λεπτομέρειες που έχει δώσει η Legendary Toys σε αυτή τη φιγούρα. Να σας πω ότι η knock-off έκδοση έχει καλύτερο βάψιμο από την official έκδοση. Πραγματικά η Legendary Toys έχει κάνει φανταστική δουλειά, ακόμα και το μπλε χρώμα είναι διαφορετικό από την official και το κόκκινο χρώμα είναι διαφορετικό και φυσικά είναι αυτές οι έξτρα λεπτομέρειες εδώ πέρα, εδώ και γενικά παντού σε όλη τη φιγούρα που η official δεν τα έχει. Είναι πανέμορφος, κοιτάξτε εδώ πέρα λεπτομέρειες, κοιτάξτε εδώ, τρομερό κομμάτι, πανέμορφη φιγούρα, μ' αρέσει πάρα πολύ, κοιτάξτε εδώ βάψιμο. Σίγουρα αυτή η φιγούρα δεν φαίνεται ότι είναι knock-off. Πραγματικά είναι καλύτερη και από την official. Εδώ φυσικά δεν είχε Autobot σύμβολο, εγώ το έβαλα αυτό. Χρησιμοποίησα τα αυτοκόλλητα του Leader Class Revenge of the Fallen Optimus Prime, τα Repro Labels αυτοκόλλητα. Αν θέλετε να βάλετε Movie Accurate Autobot σύμβολα στον Movie Optimus, το σύμβολο θα πρέπει να είναι ασημή και περιμετρικά να έχει κόκκινο χρώμα. Αυτό είναι το σωστό σύμβολο που πρέπει να έχετε. Κατά τα άλλα πάντως, τρομερή φιγούρα. Κοιτάξτε και το head sculpt. Φανταστικό. Τι να πω, κοιτάξτε εδώ πέρα λεπτομέρειες. Τρομερή φιγούρα. Ένα μικρό θεματάκι που βρήκα στην knock-off έκδοση είναι ότι αυτά εδώ πέρα τα πίσω τα πάνελ δεν κουμπώνουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες, αλλά όπως βλέπετε κάθονται, οπότε είναι μικρό προβληματάκι αλλά δεν είναι κάτι σοβαρό. Όπως βλέπετε κάθονται μια χαρά. Κατά τα άλλα η φιγούρα είναι απίστευτη, τρομερή. Επίσης ο Optimus έρχεται με το όπλο του, το οποίο είναι αυτό εδώ, και έρχεται και με τα Energon Blades. Μπορούμε να τα αποθηκεύσουμε επάνω του, μπορούμε να τα ενώσουμε, θα δείτε έχει αυτά εδώ τα pegs τα οποία θα μπουν σε αυτές εδώ πέρα τις τρύπες. Και εδώ, αυτό εδώ το κομμάτι θα έρθει να μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Και είναι κάπως έτσι. Ναι, είναι λίγο χαζό αυτό, αλλά μπορείτε να το κάνετε.
Επίσης, ένα άλλο gimmick που έχει Optimus Prime είναι ότι μπορούμε να βγάλουμε το mouthplate και απλά σηκώνουμε το πρόσωπό του έως εδώ, το γυρίζουμε και το ξανακατεβάζουμε. Και τώρα ο Optimus είναι χωρίς το mouthplate. Για κάποιο περίεργο λόγο μ' αρέσει να τον έχω χωρίς το mouthplate. Δεν ξέρω, αλλά μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το head sculpt. Πάρα πολύ. Δεν ξέρω, μ' αρέσει πάρα πολύ, δεν ξέρω, μ' αρέσει. Τον προτιμώ χωρίς το mouthplate. Θα τον αφήσω έτσι. Μία ακόμα ιδιότητα που έχει αυτή η φιγούρα είναι ότι έχει το matrix της ηγεσίας. Θα ανοίξουμε αυτά εδώ. Θα ξεκουμπώσουμε αυτά από εδώ. Θα ανοίξουμε αυτό το κομμάτι προς τα κάτω, το οποίο είναι αρκετά σφιχτό, ορίστε, και θα ανοίξουμε και μετά αυτό εδώ το κομμάτι. Παπα, έπεσε το matrix. Και το matrix αποθηκεύεται εδώ πέρα μέσα. Και αυτό εδώ είναι το matrix. Αυτό είναι το μεγαλύτερο μου παράπονο σε αυτή τη φιγούρα. Γιατί ρε εσύ Hasbro μας έδωσε αυτό το matrix? Δεν είναι καθόλου movie accurate με τις ταινίες. Πραγματικά τι είναι αυτό τώρα? Μου έχεις δώσει ένα matrix με 4 τρύπες. Δηλαδή είναι δυνατόν? Είναι δυνατόν? Κοιτάξτε λίγο αυτή τη φωτογραφία. Μοιάζει τώρα αυτό το matrix με αυτό εδώ? Πραγματικά το μεγαλύτερο μου παράπονο από αυτή τη φιγούρα είναι το matrix. Ελπίζω μια third party εταιρεία να βγάλει ένα σωστό matrix για αυτή τη φιγούρα, γιατί είναι πολύ κρίμα, πραγματικά. Και μετά το ξαναβάζουμε πάλι μέσα, κλείνουμε για αυτά, ενώνουμε αυτά τα κομμάτια εδώ πέρα στο στήθος και κλείνουμε και αυτά εδώ. Τώρα, για να βάλουμε τα όπλα στα χέρια του, ανοίγουμε τα δάχτυλα και όπως βλέπετε εδώ πέρα μέσα στο χέρι έχει μια τρύπα. Εδώ το όπλο έχει αυτά εδώ τα pegs και πολύ απλά το βάζουμε μέσα στην τρύπα. Τώρα εγώ δεν βλέπω και καλά, αλλά άμα μπορέσω και το κάνω μπροστά στην κάμερα, καλά θα είναι. Και κάπως έτσι κρατάει πολύ σταθερά το όπλο του. Τώρα τα Energon Blades θα πρέπει να λυγίσουμε το χέρι προς τα μέσα και θα δείτε έχει αυτήν εδώ πέρα την τρύπα και πολύ απλά τοποθετούμε τα Energon Blades. Κάποιοι έχουν παράπονο για το πως είναι έτσι το χέρι προς τα μέσα. Εντάξει, ναι, είναι λίγο άσχημο έτσι όπως φαίνεται, αλλά ναι, οκ. Θα μπορούσαν να το πάνε λίγο πιο επάνω, να έχουν την τρύπα για να μην λυγίζει τόσο πολύ το χέρι. Τέλος πάντων, θα δούμε και σε μελλοντικές εκδόσεις του Optimus Prime πως θα το κάνουν αυτό, άμα θα το αλλάξουν. Τώρα, όσο και την άρθρωση της φιγούρας, το κεφάλι στρίβει αριστερά δεξιά, κοιτάζει τελείως προς τα πάνω αλλά θα αφήσει αυτό εδώ το κενό, κοιτάζει και προς τα κάτω, το χέρι περιστρέφεται πλήρως, όπως ακούτε είναι σε ratchet joint, έρχεται πάνω ως εδώ, περιστρέφεται από αυτό εδώ το σημείο, λυγίζει εδώ στον αγκώνα, έχουμε περιστροφή εδώ στη γροθιά, τα χέρια ανοίγουν και κλείνουν, τα τρία τα δάχτυλα είναι μαζί ενωμένα, ενώ ο δείκτης κινείται μεμονωμένα και ο δείκτης λυγίζει σε δύο σημεία.
εδώ και στη βάση του. Ο αντίχειρας λυγίζει μόνο από αυτό εδώ το σημείο πάνω κάτω, δεν περιστρέφεται δυστυχώς. Έχει μια μικρή περιστροφή στη μέση η οποία είναι πολύ σφιχτή. Τα πόδια του πάνε μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ γιατί ενοχλεί αυτό εδώ το κομμάτι, πλάγια, έχουμε περιστροφή εδώ στο γόνατο, έχουμε διπλό σύνδεσμο εδώ στο γόνατο, πολύ καλό αυτό. Το πόδι έρχεται τελείως προς τα κάτω, έρχεται προς τα πάνω και έχουμε ένα πολύ ωραίο σπάσιμο αστραγάλου. Γενικά πάντως η άρθρωσή του είναι αρκετά καλή. Πάρα πολύ ωραία φιγούρα. Αυτά εδώ απλά κινούνται μόνο προς τα πάνω. Δεν μπορείτε να τα περιστρέψετε ή να τα κάνετε κάτι άλλο. Και επίσης αυτά εδώ, άμα θέλετε, μπορείτε να τα ανοίξετε προς τα έξω. Φοβερή φιγούρα. Πάρα πολύ ωραίος ο Optimus. Καταπληκτικός. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Εδώ θα το δούμε δίπλα σε δύο G1 Masterpiece φιγούρες, τον Masterpiece Sunstreaker και τον Transformation Dead End. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Wei Zhang Hound. Νομίζω πως η κλίμακα δεν είναι σωστή εδώ, πιστεύω ότι ο Hound θα πρέπει να είναι λίγο πιο ψηλός, αλλά εντάξει. Εδώ θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Bumblebee και δίπλα στον Alien Attack Mirage. Η κλίμακα με τον Bumblebee είναι σωστή, ο Mirage θα πρέπει να είναι πιο ψηλός πάντως. Δίπλα στον Make Toys Jetfire, αυτός είναι μια Leader Class φιγούρα. Δίπλα στον Unique Toys Optimus Prime. Όπως καταλαβαίνετε η Unique Toys πάει με τη δικιά της κλίμακα, οπότε δεν είναι σωστή η κλίμακα γιατί θα πρέπει να έχουν το ίδιο ύψος. Αυτός είναι από την τέταρτη ταινία, αυτός είναι βασισμένος στην πρώτη ταινία. Και τέλος θα τον δούμε δίπλα στον Dark of the Moon Striker Optimus Prime. Αυτός ο Optimus είναι βασισμένος στην τρίτη ταινία, αλλά γενικά έχουν πολλές ομοιότητες. Κάποτε αυτός ήταν η καλύτερη έκδοση του Optimus Prime, τώρα φυσικά με την Masterpiece έκδοση πιστεύω πως αυτός παίρνει τα ενία. Είναι πραγματικά τρομερή φιγούρα. Κάναν τεράστια διαφορά και στο backpack, βλέπετε πόσο μεγάλη διαφορά έχουν κάνει στο backpack. Ακόμα και στα πάνελ στα χέρια του εδώ, πολύ μεγάλη διαφορά. Να πατήσουμε και αυτό εδώ. Yep. Λοιπόν, πάμε τώρα να μεταμορφώσουμε τον Optimus Prime σε όχημα μορφή. Δίπλα μου είναι και ο φίλος μου ο Στέφανος, ο οποίος θα σας δείξει τη μεταμόρφωση, γιατί εγώ έχω γεράσει και ας αναλάβουν λίγο οι νέοι. Άντε βρε κολόγερα από εδώ. Λοιπόν, γεια σας παιδες. Πριν ξεκινήσω καθίστε αναπαυτικά, γιατί η μεταμόρφωση είναι κόλαση. Έχει πολύ πράγμα ο άτιμος. Λοιπόν, από πού να ξεκινήσουμε? Ας ξεκινήσουμε μία από πίσω. Ξεκουμπώνουμε αυτά εδώ. Όχι τίποτα άλλο, για να τα κάνουμε για να φύγουν ή να μην μπαίνουν στο δρόμο μας. Λοιπόν, αυτά θα είναι κάπως έτσι. Θα κάνω και την άλλη την πλευρά. Πραγματικά έχω ασχοληθεί με δύσκολες μεταμορφώσεις, αλλά αυτός εδώ είναι το κάτι άλλο. Λοιπόν, μετά ανοίγουμε αυτά εδώ, ξεκουμπώνουμε αυτά και τα τραβάμε προς τα έξω. Έτσι εδώ.
Τραβάμε τα χέρια προς τα κάτω για να ξεκουμπώσουν από εδώ πέρα. Σηκώνουμε αυτά τα πάνελ προς τα πάνω και τα φέρνουμε στη μέση για να κουμπώσουν. Θα παίξουμε συνέχεια λίγο με την κάμερα γιατί θα έχουμε αρκετό ύψος. Αυτά τα κατεβάζουμε προς τα κάτω, αλλά δεν τα κλείνουμε ακόμα. Λοιπόν, για να κάνουμε λίγο και τα χέρια του. Αυτό κλείνει προς τα μέσα. Βεβαιωνόμαστε ότι ο αντίχειρας και η γροθιά είναι καλά κλεισμένοι. Αυτό έρχεται προς τα μπροστά και κάθεται εδώ πάνω. Αυτό εδώ είναι σε διπλό σύνδεσμο, το φέρνουμε προς τα κάτω και αυτό το αντικείμενο το φέρνουμε κάτω μπροστά και το φέρνουμε έτσι εδώ. Αυτό το πατάμε προς τα μέσα αν δεν έχει ήδη πατηθεί και όλο αυτό το σηκώνουμε έτσι κατά πάνω και τα αφήνουμε προς τα παρόν έτσι. Πάμε και από την άλλη πλευρά. Ωραία, τώρα το επόμενο βήμα. Ξεκουμπώνουμε από εδώ αυτό το κομμάτι και μετά τι κάνουμε μετά. Μετά ξεκουμπώνουμε από εδώ τη μέση το οποίο κουμπώνει πάρα πολύ καλά. Έλα καλό, ωραία. Και από εδώ πίσω αυτό εδώ το κομμάτι το σηκώνουμε κατά πάνω για να ξεδιπλωθεί. Αυτά εδώ τώρα τα πάνελ έχει εδώ δύο προεξοχές, θα μπουν σε αυτήν εδώ την τρύπα και να μπορέσει να ασφαλίσει. Έτσι εδώ. Λοιπόν, μετά φέρνουμε τα χέρια κατά μπροστά, βασικά μην ξεχάσουμε κατεβάζουμε όλο το θάλαμο που έχει το μάτριξ της ηγεσίας κατά κάτω μέχρι όσο πάει. Φέρνουμε τα χέρια κατά μπροστά, μετά γυρνάμε αυτά τα πάνελ κατά πίσω για να μην μπαίνουν στο δρόμο μας και φέρνουμε όλο αυτό εδώ μπροστά. Και τώρα όσο μπορώ να το δείξω δηλαδή. Έχει μια προεξοχή εδώ η οποία θα έρθει να ασφαλίσει από εδώ κάτω και αυτό εδώ θα έρθει να ασφαλίσει εδώ. Οπότε πρέπει λίγο να τα ταιριάξουμε. Αυτό είναι λίγο το πιο σπαστικό σημείο σε αυτό εδώ το κομμάτι της μεταμόρφωσης, αλλά όταν έρθουν όλα στην ευθεία τους κουμπώνουν καλά. Έλα καλό μου. Και φυσικά τώρα που η κάμερα είναι ανοιχτά δεν θέλει να γίνει.
βρίσκει τώρα. Λοιπόν. Και μετά αυτά εδώ θα έρθουν να μπουν κάτω από το παράθυρο και να κουμπώσουν. Ωραία, αφού έγινε αυτό, παίρνουμε αυτά εδώ τα δύο ταυτόχρονα και τα κλείνουμε προς τα μέσα. Έτσι ώστε τώρα έρχεται όλο αυτό το κομμάτι σε ευθεία μορφή. Γιατί διαφορετικά δεν εφάπτονται καλά. Ωραία, αφού το κάναμε αυτό μπορούμε να κατεβάσουμε και αυτά τα προστατευτικά προς τα κάτω για να ολοκληρώσουμε το look. Λοιπόν, μετά αφού κάνουμε αυτό το κομμάτι πάμε τώρα να κάνουμε τα πόδια. Ξεκουμπώνουμε αυτό εδώ, το τραβάμε προς τα έξω και όλο αυτό έρχεται και επεκτείνεται. Διπλώνουμε τα πόδια εδώ, ανοίγουμε αυτό το πάνελ όσο ανοίγει μέχρι κάτω, τραβάμε αυτό εδώ, αυτό έρχεται και ανεβαίνει και έχει μία εκοπή εδώ που θα έρθει και θα ασφαλίσει κατά κάποιο τρόπο, και αυτό εδώ το κομμάτι το βγάζουμε προς τα έξω και έρχεται και ασφαλίζει εδώ πάνω. Και αυτό εδώ, αυτή η προεξοχή θα έρθει να κουμπώσει εδώ πέρα. Μετά αυτό εδώ το πάνελ το κάτω το πιέζουμε μέχρι να κουμπώσει, να ακουστεί το κλικ. Αυτό το κλείνουμε όλο προς τα πάνω και εδώ στο γόνατο έχει μια προεξοχή που θα έρθει να κουμπώσει αυτό εδώ. Και αυτό το πάνελ μας έχει βγει πάλι, το ξαναβάζουμε και μετά τη ρόδα αυτή τη φέρνουμε κατά μπροστά και αυτή βγαίνει ελαφρώς προς τα έξω. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Βρίσκουμε την εγκοπή, ωραία. Αφού το έγινε και αυτό εδώ το κομμάτι, φέρνουμε τα πόδια κατά μπροστά, έτσι εδώ, και μετά κατά πίσω, έτσι ώστε αυτή εδώ η προεξοχή να έρθει να ασφαλίσει εδώ πέρα. Έχει μια θήκη. Ωραία, και αφού έγινε αυτό, τώρα μπορούμε να τα ενώσουμε στη μέση. Έχει μια τρύπα εδώ που θα μπει ακριβώς στο απέναντι και αυτό εδώ που θα κουμπώσει μεταξύ τους. Ένα και ένα δύο και μπροστά η μούρη. Βεβαιωνόμαστε ότι έχει ακουμπήσει καλά στο πίσω το κομμάτι. Και αφού έχει γίνει όλο αυτό, τεντώνουμε την καρότσα, τεντώνουμε και όλο το σκελετό και τον κατεβάζουμε προς τα κάτω.
Και τώρα προσπαθούμε, ανοίγουμε και τα φώτα εδώ μπροστά και προσπαθούμε να τα ταιριάξουμε όλα. Έχουμε αυτές οι δύο εγκοπές που θα κουμπώσουν από μέσα από το όχημα. Και το μπροστά το γκριλ που θα κουμπώσει για να ασφαλίσει. Ωραία. Για να χαμηλώσουμε λίγο την κάμερα τώρα. Κουράστηκα κιόλας. Λοιπόν, σχεδόν φτάσαμε. Τώρα, εδώ πέρα, αυτό το πάνελ ξεκουμπώνει, έρχεται κατά μπροστά και κουμπώνει ελαφρώς στο πάνω μέρος. Ανοίγουμε το πάνελ από εδώ πίσω και αυτό εδώ ανοίγει κατά μπροστά και όλο αυτό έρχεται και κλείνει εδώ κάτω. Και αν προσέξετε εδώ, κάτω από την εξάτμιση έχει κάτι σαν γάτζο που έρχεται και θα γατζώσει από μέσα από αυτό εδώ το κομμάτι. Εδώ και θα ασφαλίσει. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Ωραία. Μετά φέρνουμε αυτά τα πάνελ και θα έρθουν να κουμπώσουν από το κάτω μέρος. Έτσι εδώ. Το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Προσέχουμε αυτό εδώ να είναι γυρισμένο ελαφρώς προς τα εμάς. Βάζουμε και αυτό εδώ να κουμπώσει. Πιέζουμε και τα εξατμίσεις όσο γίνεται να κολλήσουν πίσω στο σώμα. Μετά, αν όλα τα έχουμε κάνει σωστά, που ευελπιστώ, εδώ αυτή η προεξοχή θα κουμπώσει σε μια τρύπα εδώ πλάγια που έχει. Μάλλον κάτι πρέπει να μας έχει φύγει. Τώρα και να μην θέλει. Μια άλλη πλευρά μου πως είναι καλύτερη. Έλα. Εδώ μας μπήκε. Εδώ. Ωραία, μπήκε και από εδώ. Και μετά αυτή η προεξοχή θα την ακουμπώσει εδώ πέρα. Αυτό εδώ το ανεβάζουμε προς τα πάνω, πιέζουμε ελαφρώς και τέλος ανεβάζουμε και τις εξατμίσεις. Βλέπουμε αν όλα κυλάνε καλά, αν όλα έχουν κουμπώσει καλά, πιέζουμε ελαφρώς για να έρθουν όλα στη θέση τους και ο Optimus Prime είναι έτοιμος στη φορτηγό μορφή του. Και εδώ έχουμε τον Optimus Prime στην καταπληκτική όχημα μορφή του. Καταρχήν θα πρέπει να δώσουμε συγχαρητήρια στον Στέφανο που μπόρεσε και μεταμόρφωσε αυτή τη φιγούρα μπροστά στην κάμερα. Πραγματικά, παιδιά, είναι πολύ δύσκολο να μεταμορφώσεις αυτή τη φιγούρα μπροστά στην κάμερα. Είναι διαφορετικό το να μεταμορφώνεις μια φιγούρα μπροστά στα χέρια σου
και διαφορετικό όταν μεταμορφώνεις μια φιγούρα μπροστά από μια κάμερα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, ειδικά για τέτοια περίπλοκη μεταμόρφωση. Τέλος πάντων, αυτό εδώ είναι το φορτηγό. Βλέπετε τις λεπτομέρειες. Εδώ τα μπλε φωτάκια, εδώ τα μπροστά. Αυτό το Autobot σύμβολο είναι από το set του Revenge of the Fallen Leader Class Optimus Prime. Θα σας έχω και ένα link κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Πάρα πολύ movie accurate το φορτηγό. Φοβερό, απίστευτο. Πανέμορφα χρώματα. Πανέμορφο, γενικά πάρα πολύ ωραίο. Επίσης όλα κουμπώνουν τέλεια, δεν έχουμε κανένα θέμα πουθενά. Η official έκδοση είχε πρόβλημα εδώ πέρα, σε αυτή την περιοχή. Είχε πρόβλημα με τα κουμπώματα των panels εδώ πέρα. Εδώ η knock-off έκδοση τα διορθώνει αυτά τα προβλήματα. Οπότε, ναι, τρομερή φιγούρα. Και επίσης μπορούμε να αποθηκεύσουμε και τα όπλα εδώ στη φορτηγό μορφή. Παίρνουμε εδώ τα Energon Blades, τα κουμπώνουμε επάνω στο όπλο. Έτσι ακριβώς. Και αυτό εδώ το κομμάτι θα έρθει να μπει σε αυτήν εδώ πέρα την τρύπα. Και είναι κάπως έτσι. Ναι, γιατί όχι. Το καλό είναι ότι έχουμε χώρο αποθήκευσης για τα όπλα. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε και μια σύγκριση μεγέθους. Λοιπόν, εδώ πέρα θα το δούμε δίπλα στον Revenge of the Fallen Sideways, δίπλα στον Human Alliance Barricade. Νομίζω πως είναι λίγο μεγάλος για τον Optimus Prime. Τέλος πάντων, είναι στον δρόμο πάντως ο Masterpiece Barricade, τον περιμένω πως και πως, θα το δούμε και αυτό στο μέλλον. Και τέλος θα το δούμε δίπλα στον Masterpiece Bumblebee. Δύο τους και από αυτήν την πλευρά. Επίσης να προσθέσω ότι τα λάστιχα του Optimus είναι από λαστιχένιο υλικό. Και πάμε τώρα να δούμε την αντίστροφη μεταμόρφωση του Optimus Prime και να δούμε τα τελικά συμπεράσματα.
Τελικά συμπεράσματα. Ακόμα μια περίπτωση όπου η knock-off έκδοση είναι καλύτερη από την official. Η φιγούρα είναι πολύ στιβαρή, έχει απίστευτες χρωματικές λεπτομέρειες και έχει πολύ καλή άρθρωση. Όσο για τη μεταμόρφωση, είναι πολύ περίπλοκη, αλλά το τελικό αποτέλεσμα και για τις δύο μορφές είναι φανταστικό. Το μόνο αρνητικό που βρήκα είναι το Matrix του που δεν το κάνανε ολόιδιο με αυτό της ταινίας. Ελπίζω μια εταιρεία να φτιάξει ένα σωστό Matrix για αυτή τη φιγούρα. Σίγουρα προτιμήστε την knock-off έκδοση γιατί διορθώνει όλα τα προβλήματα της official, έχει καλύτερες χρωματικές λεπτομέρειες και είναι στη μισή τιμή. Αυτό ήταν το review μου του Legendary Toys LT02 Optimus Prime. Στηρίξτε το κανάλι μου αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας ένα like στο βίντεο. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.